Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε άλλο ένα βίντεο Forza Horizon. Αυτή τη φορά όμως έχουμε το πιο ιδιαίτερο βίντεο Forza Horizon, γιατί θα αγοράσουμε και θα παίξουμε με το πιο ακριβό αυτοκίνητο που έχω αγοράσει εγώ με λεφτά όχι με λεφτά, με coins, αυτά που έχει εκεί πάνω τα 3 εκατομμύρια στο Forza Horizon. Ίσως είναι το πιο ακριβό αυτοκίνητο και θα πάρουμε αυτό το Koenigsegg. δεν ξέρω πως διαβάζετε. Άλλοι το λένε Koenigsegg, άλλοι Koenigsegg. Δεν ξέρω πως ακριβώς διαβάζετε. Και εμείς θα πάρουμε αυτό το μοντέλο. Είναι το πιο πρόσφατο, το Jesko του 2020. Έχει του 17, του 15, του 16 και του 2002. Εμείς θα πάρουμε το 2020, το πιο πρόσφατο και πιο έτσι γρήγορο αυτοκίνητο της Koenigsegg. Να δούμε και για σχέδιο έτσι ένα ωραίο να βάλουμε. Θα βάλουμε αυτό εδώ, φαίνεται ωραίο. Αγορά. Η αλήθεια είναι πως μάζευα αρκετό καιρό τα coins για αυτό το βίντεο, τα λεφτά, γιατί ήθελα να πάρουμε έτσι ένα ωραίο ιδιαίτερο αυτοκίνητο και λέω γιατί όχι. Ωραία, λοιπόν, αφού βγάλαμε και το thumbnail μας, ήρθε η ώρα να το οδηγήσουμε. Να δούμε λίγο και αρχή πως ακούγεται. Κάπως έτσι ακούγεται από μέσα. Να δούμε και απ' έξω λίγο. Πάμε να το ακούσουμε λίγο και απ' έξω. Ακούγεται πολύ ωραία, μπορώ να πω. Πάμε να το οδηγήσουμε κιόλας. Έτσι θα πάμε σε ένα race. Ωραία. Συνεχίζουμε. Έκανα κάτι ρυθμίσεις. Πάμε να δούμε λίγο στο κεντρικό να δούμε τη τελική ταχύτητα. Πώς μπορεί να φτάσει από το αυτοκίνητο. Γιατί θυμίζω έχει ταχύτητα 10 πριν καν το φτιάξουμε. Πάμε για 400 χιλιόμετρα ανά ώρα. Τα φτάσαμε κιόλας. Η αλήθεια είναι πως εδώ τα αυτοκίνητα δεν βοηθάνε καθόλου. Και φτάνουμε στα... άλλη μία. 450 θα φτάσουμε. Θα φτάσουμε 450. Ωραία. Γυρνάμε πίσω και πάμε να βρούμε ένα race. Λοιπόν, αντί για race θα πάμε για drag race κανονικά, εκεί πέρα δίπλα που έχουμε στο γκαράζ μας. Κάτι ρυθμίσεις που θέλω. Τι μπορεί να κάνει αυτό το αυτοκίνητο σε έναν drag race αγώνα.
Επίσης, σε αυτό το σημείο του βίντεο θα ήθελα να σας ενημερώσω πως οι εγγεγραμμένοι που βλέπουν τα βίντεο μου είναι πολύ λιγότεροι σε σχέση με αυτούς που δεν έχουν κάνει subscribe και βλέπουν τα βιντεάκια μου, οπότε θα σας παρακολούσα να κάνετε ένα subscribe αν σας αρέσουν τα βίντεο μου και ένα like γιατί με βοηθάει. Τώρα όμως πάμε να μπούμε στον αγώνα. Βλέπουμε κι άλλα supercars δεξιά και αριστερά. Αριστερά μου έχουμε McLaren, δεξιά μου δεν μπορώ να καταλάβω τι έχω. Βλέπω έχουμε αργή εκκίνηση, να δούμε επιτάχυνση. Αν μας βοηθήσει επιτάχυνση. Βλέπω τώρα κερδίζουμε κάποια μέτρα. Βλέπω δεξιά μου Bugatti και άλλες κόμιξη. Μπα. Δεν μας βλέπω για πρώτη θέση, δύσκολα. Τέταρτη θέση, οκ, δεν πειράζει. Γι' αυτό είμαστε εδώ και να το φτιάξουμε. Να βγούμε πρώτη θέση. Ωραία. Πάμε πίσω στον γκαράζ τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Θα ήθελα να αυξήσουμε την επιτάχυνση. Την επιτάχυνση και την εκκίνηση. Και η ταχύτητα άλλο δεν νομίζω να ανεβαίνει. Πολύ δύσκολο να ανεβεί κι άλλο η ταχύτητα, οπότε ωραία, λοιπόν πάμε Twin Turbo. Να δούμε λίγο πως ακούγεται πριν το φτιάξουμε. Μας τον κέρασε. Για να δούμε πριν. Ναι, θα βάλουμε Twin Turbo, ακούγεται πολύ, πολύ ωραία. Δεν θα αλλάξουμε πώς το λένε, αναρτήσεις. Εδώ κυβότιο ταχυτήτων. Τι μπορούμε να κάνουμε στο κυβότιο ταχυτήτων? Τίποτα, δεν θα αλλάξουμε το κυβότιο ταχυτήτων. Δεν χρειάζεται να αλλάξουμε το διαφορετικό. Μετατροπή. Όχι, όχι, δεν θα αλλάξουμε. Από ό,τι φαίνεται μόνο Twin Turbo θα βάλουμε. Όπως έτσι ακούγεται και λάστιχα να αλλάξουμε. Τέλειο. Για να δούμε για αρχή. Επιτάχυνση. Δεν έχει μόνο για drag race. Θα βάλουμε όχι την κόκκινη γραμμή, θα βάλουμε αυτό. Το Forza Horizon που λέει. Είναι πιο ωραίο. Θα μεγαλώσουμε λίγο τα λάστιχα. Μας βοηθάει αρκετά. Όχι, αυτό δεν θα αλλάξουμε τα λάστιχα. Ζάντες να αλλάξουμε, όχι, όχι, ωραία είναι πιστεύω έτσι να φαίνονται λίγο τα φρένα. Αυτό ήταν, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ξανά να το ακούσουμε. Ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Για τίποτα άλλο, όχι φρένα δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Εδώ όχι. Κυβότιο ταχυτήτων. Ίσως μήπως αλλάζαμε. Θα βάλω εδώ αυτό εδώ και διαφορικό. Για ράλι θα βάλω διαφορικό, ωραία. Ξανά να το ακούσουμε. Τώρα εντάξει είμαστε μέσα σε κτίριο, οπότε θα βγούμε, θα βάλουμε εγκατάσταση, θα το ακούσουμε και λίγο έξω πως θα ακούγεται. Εδώ βλέπουμε ανέβηκε στα 1200 άλογα και πήρε 7 κιλά νομίζω, κάπου τόσο. Ναι. Για να το ακούσουμε λίγο. Ναι, ακούγεται πολύ πιο ωραία.
Και πάμε να βγούμε και στο κεντρικό δρόμο εδώ πάλι στην ευθεία να δούμε πάλι πόσο μπορούμε να πιάσουμε. Πριν έφτασε στα 450 νομίζω. Να δούμε, έχει μεγάλη διαφορά ή όχι. Τώρα εντάξει, εδώ έχει ανηφόρα, λογικό να δυσκολεύεται. Τώρα φτάσαμε τα 460. Ίσως εδώ να φτάσουμε και τα 470. Όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι. Σίγουρα δεν θα φτάσουμε έτσι 470. Εδώ που είναι κατηφόρα, ίσως 400. Έλα. Όχι. Δεν θα φτάσουμε, ίσως εδώ τώρα μήπως. Αλλά εδώ έχει παραπάνω στροφές. 68. Όχι. Όχι. Πάμε να δούμε τελευταία προσπάθεια και πάμε ξανά να μπούμε στο drag race. Να ρωτήσουμε και εδώ ένα τροχό. Οκ, 300 χιλιάρικα. Βέβαια 30 χιλιάρικα. Βέβαια μπροστά σε αυτά που δώσαμε δεν είναι τίποτα. Πώς έφτασε ο άλλος 450. Πάμε να δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε. Ξανά πας και βρούμε ένα σημείο να φτάσει στα 470 km/h. Έλα Βιτ. Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε, δώσε. Για να δούμε. Εδώ έβγαλα και κάτι φωτογραφίες που μου άρεσαν από το αυτοκίνητο, οπότε δείτε τες και πείτε μου τελικά αν σας άρεσε το χρώμα ή όχι. Γιατί εμένα μου άρεσε πολύ, διότι ανάλογα πόσο χτυπάει ο ήλιος αλλάζει και το χρώμα. Πείτε μου στα comments αν σας άρεσε ή όχι. Τα 300. Έλα. 474 τελική ταχύτητα. Μια χαρά. Εμείς 470 πηγαίνουμε. 475 κοντέψαμε. Πολύ καλό. Δεν έχω ξαναφτάσει τόσους χιλιόμετρα να νομίζω με αυτοκίνητο. Το πρώτο είναι. Οπότε μπράβο. Γι' αυτό μάζευα και τόσα λεφτά. Ήθελα να πάρω ένα Koenigsegg πάντα και στο Forza Horizon 4 και στο 5 που έπαιζα. Και τώρα ήρθε αυτή τη στιγμή. Μάζευα λεφτά αρκετό καιρό, ξαναλέω. Και έφτασε επιτέλους αυτή τη στιγμή. Λες και πυροβολάει ακούγεται εξαρτάς. Για να εξηγήσω όσοι δεν το παρατηρήσετε, η αεροτομή κουνιέται κιόλας. Τώρα που κουνιέται πρέπει να φτάσουμε. Το αυτοκίνητο είναι αυτό εδώ, είναι πολύ ωραίο. Ωραία. Και επίσης πάλι σε αυτό το σημείο του βίντεο θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα subscribe πάλι και like τα σχετικά, τα είπα και πριν τα λέω. Να κάνετε ένα follow στο Instagram του καναλιού Στούβρος, όπως και στο TikTok Στούβρος με 2S στο τέλος. Εκεί το οποίο TikTok γίνονται και live stream, Fortnite κυρίως, που μπορείτε να μπείτε να δούμε όλοι μαζί. Πάμε τώρα στο race όμως. Να δούμε. Πάλι εντάξει, η κίνηση μέτρια. Για να δούμε τώρα επιτάχυνση όμως.
δούμε, για τρίτη θέση μας βλέπω. Ναι, τρίτη θέση. Εντάξει, λογικό. Τρίτη θέση. Και νομίζω ρίξαμε και μισό δευτερόλεπτο το χρόνο μας. Όπως βλέπετε, το αυτοκίνητό μου είναι περίπου στη μέση. Αυτά εδώ τα 985, 988, 988, 986, 995 κτλ. Είναι κατηγορία των αυτοκινήτων, όπως το λέει και εδώ πάνω. Εμένα είναι 990, έχει 995, έχει και 985, δηλαδή κειμενόμαστε κάπου στη μέση. Παρ' όλα αυτά το βίντεο κάπου εδώ ήρθε στο τέλος του. Και ήθελα να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα like, ένα subscribe, follow στο TikTok και στο Instagram του καναλιού. Στο Discord server όσοι θέλετε μπορείτε να μπείτε, έχω το link κάτω στο description, και το Instagram και το TikTok το link έχω κάτω στο description. Οπότε εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο live stream ή βίντεο. Γεια σας!